Χειμώνας 2014. Οι κοινωνικές διαμαρτυρίες που άρχισαν μετά την αλλαγή της εξωτερικής πολιτικής και την άρνηση της κυβέρνησης στο Κίεβο να υπογράψει τη Συμφωνία Σύνδεσης με την Ευρωπαϊκή Ένωση μετατράπηκαν σε έντονη ανοιχτή αντιπαράθεση. Οι διαδηλωτές απέτησαν την παραίτηση της κυβέρνησης και την επανεκκίνηση της εξουσίας. Έτσι, το Ουκρανικό Ευρωμαϊντάν εξελίσσεται σε επανάσταση αξιοπρέπειας. Οι κοινωνικές διαδηλώσεις που γίνονται δεν περιορίζονται μόνο στο Κίεβο. Οι τοπικές διαδηλώσεις που υποστηρίζουν τις απαιτήσεις του Μαϊντάν για την επανεκκίνηση της εξουσίας εμφανίζονται σε όλη την επικράτεια της χώρας. Η Οδισσός, η μεγαλύτερη πόλη στο νότιο τμήμα της Ουκρανίας, δεν παραμένει αποστασιοποιημένη από τα γεγονότα. Οι υποστηρικτές της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης βάζουν τις σκηνές τους στην πόλη από τις 22 Νοεμβρίου του 2013, αλλά 3 ημέρες αργότερα εκδιώκονται από τις δυνάμεις της αστυνομίας. Η ένταση τους επόμενους 3 μήνες αυξάνεται στην πόλη όπως και σε όλη την χώρα. Οι εκδηλώσεις στο Μαϊντάν του Κιέβου μετατρέπονται από μια ειρηνική διαμαρτυρία σε μια βίαιη αντιπαράθεση με τις αρχές και την εξουσία. Στην Οδισσό επίσης γίνονται τοπικές αψημαχίες μεταξύ των υποστηρικτών της ευρωπαϊκής πορείας και των αντιπάλων τους που υποστηρίζουν την κυβέρνηση. Τον Φεβρουάριο γίνεται φανερό. Το σημείο μη επιστροφής έχει περαστεί. Ήδη από τις 18-19 του μήνα στο Κίεβο ξεκίνησαν να σκοτώνουν ανθρώπους. Η ιδέα προέκυψε ανάμεσα στους ανθρώπους που στήριζαν το Μαϊντάν. Ελάτε να βγούμε την επόμενη μέρα σε μια ειρηνική διαμαρτυρία. Το κύριο μήνυμά μας ήταν στις αρχές: μη πυροβολείτε. Ζωή Καζατζή, δημοσιογράφος, blogger, κοινωνική ακτιβίστρια. Ακτιβίστρια του Ευρωμαϊντάν της Οδισσού. Από την 4η Μαΐου του 2014 μέχρι τον Ιούνιο του 2015, σύμβολος του Προέδρου της Περιφερειακής Διοίκησης της Οδισσού. Το συλλαλητήριο πραγματοποιήθηκε στην πλατεία μπροστά από το κτίριο της Περιφερειακής Διοίκησης. Με την πρωτοβολία του τότε διοικητή της Οδισσού, του Μικολάη Σκόρικ, το κτίριο το κλείνουν με τσιμεντόλιθους και το φυλάσσουν για να αποτρέψουν απόπειρες κατάληψης της εξουσίας. Εμείς ήμασταν το πολύ 50 άτομα, μπορεί και 70. Και βλέπουμε ότι έρχονται λεωφορεία εδώ. Είναι αυτά τα κίτρινα μινιβάν και από εκεί αρχίζουν να βγαίνουν άνθρωποι. Ήταν όλοι τους εξοπλισμένοι, όλοι τους φοράγανε κράνη. Ένιωσα έντονο τρόμο, γιατί όταν σου έρχεται ένας όχλος, τουλάχιστον 300 άνθρωποι, αντιλαμβάνεσαι ότι πίσω σου είναι αυτό το οχυρωμένο κτίριο και είναι αδύνατο να φύγεις από εκεί. Και τότε άρχισαν να δέρνουν όποιον βρίσκανε μπροστά τους. Όλοι τους είχαν ρόπαλα. Αυτά τα κίτρινα μινιβάν ήρθαν συνοδευόμενα από τα αυτοκίνητα της τροχέας. Μπορούμε να μιλάμε για όποιον θέλετε ως εκτελεστή, αλλά ο προτεργάτης είναι η τότε κυβέρνηση. Επειδή δεν είναι δυνατόν στα σκαλιά, στην πλατεία δίπλα στο Δημαρχείο, να κάνεις κάτι σε τέτοια μεγάλη κλίμακα, να περάσουν δηλαδή με τα λεωφορεία, χωρίς να είναι ενήμερος ο Δήμαρχος. Όλοι γνώριζαν ότι η κυβέρνηση στο Κίεβο και στην Οδισσό ήταν εξαιρετικά αδύναμη. Ο Αλεξάνδρ Οστάπενκο, έφεδρος συνταγματάρχης, διδάκτορ στρατιωτικής επιστήμης, συντονιστής του Ευρωμαϊντάν της Οδισσού το 2013-2014. Τον Μάιο του 2014, αναπληρωτής επικεφαλής της Περιφερειακής Δημόσιας Διοίκησης της Οδισσού. Τώρα, αναπληρωτής καθηγητής του Τμήματος Ευρωπαϊκής Ολοκλήρωσης του Περιφερειακού Ινστιτούτου Δημόσιας Διοίκησης της Οδισσού υπό τον πρόεδρο της Ουκρανίας. Ναι, το ήξεραν. Πολλοί ακόμη και από τις τοπικές ελίτ προσπάθησαν να κερδίσουν από αυτό το παιχνίδι και να δείξουν την κυριαρχία τους στη διευθέτηση της πολιτικής σύγκρουσης στην περιοχή, προκειμένου να παραμείνουν σε κλειδί. Για πρώτη φορά στην ιστορία της σύγχρονης Οδισσού, για πρώτη φορά χτυπήθηκαν και τραυματίστηκαν τόσοι πολλοί δημοσιογράφοι, 12 άτομα. Οι αρχές και η αστυνομία στην Οδισσό δείχνουν ανεπάρκεια να παρέχουν ασφάλεια στους πολίτες. Κατά συνέπεια, η κάθε μία από τις αντιμαχόμενες πλευρές δημιουργεί οργανωμένες ομάδες, ο σκοπός των οποίων είναι η προστασία και η τάξη κατά τη διάρκεια των μαζικών εκδηλώσεων, όπως και η ασφάλεια των συμμετεχόντων τους. Στα τέλη του Φεβρουαρίου ανακοινώθηκε η δημιουργία της λεγόμενης αυτοάμυνας του Ευρωμαϊντάν της Οδισσού. Την ίδια περίοδο το Αντιμαϊντάν οργανώνει παρόμοιες δομές, την πολιτοφυλακή της Οδισσού και την λαϊκή πολιτοφυλακή, οι οποίες περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων τα μέλη των φιλορωσικών οργανώσεων που δραστηριοποιούνται στην Οδισσό.
Η Οδυσσός καθώς και η Κριμαία είχαν πάντα ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τις διάφορες ρωσικές ειδικές υπηρεσίες. Αυτές χρηματοδοτούσαν πολλά προγράμματα όπως ρωσόφωνα φεστιβάλ και φεστιβάλ του ρωσόφωνου τύπου. Εισήγαγαν σχολικά εγχειρίδια, λεξικά, έφερναν διάφορα βιβλία. Η Ρωσία ήταν γενναιόδορη χορηγός ανθρωπιστικών έργων. Για πολλά χρόνια στην Οδυσσό υπήρχαν κανάλια τα οποία αποχάβνωναν τον κόσμο. Παραδείγματος χάριν ο Γκριγκόρι Κβασνιούκ, ο οποίος παρουσίαζε το πρόγραμμα «Η Αλήθεια στην TV» και μισούσε οτιδήποτε ουκρανικό. Μέσω της εκπομπής του καλούσε σχεδόν ανοιχτά για ξυλοδαρμό των Ουκρανών στην Οδυσσό, γιατί η Οδυσσός είναι μια ρωσική πόλη. Αυτό συνεχίστηκε για δεκαετίες. Όλες αυτές οι δηλώσεις ξέρετε ότι χρειαζόμαστε να έχουμε δύο επίσημες γλώσσες, τη ρωσική και την ουκρανική. Και ότι η Οδυσσός είναι γενικά μια ιδιαίτερη πόλη, δεν είναι ούτε Ρωσία ούτε Ουκρανία. Είναι ένα είδος αντιπαράθεσης που έσπροχνε τον έναν εναντίον του άλλου. Τον Φεβρουάριο του 2014 στην Ουκρανία ξεκίνησε η λεγόμενη Ρωσική Άνοιξη. Σύμφωνα με αυτό το σχέδιο της Ρωσίας, μαζικές διαμαρτυρίες ξεκινούν στις νοτιοανατολικές περιοχές της Ουκρανίας, συμπεριλαμβανομένης και της Οδυσσού, όπου οι συμμετέχοντες απαιτούν την αλλαγή της διοικητικής και εδαφικής δομής της χώρας. Στις 27 Φεβρουαρίου κατέλαβαν το κτίριο της κυβέρνησης και του Κοινοβουλίου της Κριμαίας. Πρόεδρος του Συμβουλίου των Υπουργών για την Αυτονομία ανακηρύχθηκε ο αρχηγός του κόμματος Ρωσική Ενότητα Σεργέη Αξιόνοφ. Την ίδια περίοδο, Ρώσοι στρατιώτες που δεν φέρουν διακριτικά αποκλείουν τους Ουκρανούς στρατιώτες που παραμένουν στην Χερσόνησο στις μονάδες τους. Την 1η Μαρτίου, ο Ρώσος πρόεδρος Βολοντίμιρ Πούτιν εγκαινιάζει επισήμως στο Ρωσικό Ομοσπονδιακό Συμβούλιο την εισβολή των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων στο έδαφος της Ουκρανίας. Η Οδυσσός είναι η πρώτη πόλη με μεγάλη εθελοντική κινητοποίηση, γιατί πρώτα στην Οδυσσό ήρθαν πρόσφυγες από την Κριμαία. Επίσης, νομίζω ότι στην Οδυσσό διαδραμάτισαν πολύ ισχυρό ρόλο οι φιλοουκρανικές διαδηλώσεις. Από το μνημείο του Δούκα έως το ρωσικό προξενείο είναι 8 χιλιόμετρα, αν δεν κάνω λάθος. Και όταν έγινε η πορεία εναντίον της κατοχής της Κριμαίας, όλη αυτή η απόσταση των 8 χιλιόμετρων ήταν γεμάτη με ανθρώπους. Τότε βγήκαν όλοι, και γέροι και νέοι που λέμε. Αυτό είναι κάτι πολύ σπουδαίο για την παθητική έως τότε Οδυσσό. Στην Οδυσσό πραγματοποιήθηκε μία από τις μεγαλύτερες πορείες αποτελούμενη από τους υποστηρικτές της ενότητας της Ουκρανίας. 7.000 άνθρωποι διαμαρτύρονταν να μην επαναληφθεί το σενάριο της Κριμαίας. Οι κάτοικοι της Οδυσσού είχαν τη δική τους γνώμη και αυτή η γνώμη δεν συνέπιπτε με τη ρωσική προσέγγιση. Πολλοί κάτοικοι της Οδυσσού, οι οποίοι δεν ασχολούνταν με την πολιτική, συνειδητοποίησαν ότι αυτό που συμβαίνει είναι απειλή για την προσωπική τους ελευθερία και την ιδιωτική τους ζωή. Ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο βγήκαν έξω. Βγήκανε για να πούνε όχι, δεν θέλουμε αυτά τα πράγματα εδώ. Τα γεγονότα της Κριμαίας άνοιξαν τα μάτια μας. Μιχαήλος Μουσκόβιτς, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Δημοτικού Συμβουλίου της Οδυσσού. Από τον Δεκέμβριο του 2014 έως τον Νοέμβριο του 2015, πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου της Οδυσσού. Τον Μάιο του 2014, βουλευτής του Περιφερειακού Συμβουλίου της Οδυσσού με το κόμμα των Περιφερειών. Είδαμε ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχουν νόμοι, δεν υπάρχουν κανόνες, υπάρχει μόνο το δίκαιο του ισχυρού. Στις 3 Μαρτίου, το Περιφερειακό Συμβούλιο της Οδυσσού είναι το πρώτο στην Ουκρανία που κατήγγειλε την ξένη επιθετικότητα στο έδαφος της χώρας. Το Περιφερειακό Συμβούλιο της Οδυσσού ήταν τότε το πρώτο συμβούλιο το οποίο αποκάλεσε τα πράγματα με το όνομά τους. 67 ψήφοι υπέρ της καταδίκης της ξένης επιθετικότητας συγκεντρώθηκαν με δυσκολίες. Αυτό συνέβη παρά το γεγονός ότι γινόταν έφοδο στο κτίριο. Στην πλατεία, μπροστά από το κτίριο που γίνεται η συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, μαζεύονται περίπου 1.000 άτομα. Αυτοί οι διαδηλωτές κατεβάζουν την ουκρανική σημαία από το κοντάρι και τοποθετούν την ρωσική. Τη στιγμή όταν ξεκίνησαν να ανεβάζουν τη σημαία, όταν βγάλανε την ουκρανική σημαία και βάλανε τη ρωσική, ένας από τα δικά μας τα παιδιά απλά τα έχασε. Έσπευσε να βγάλει τη ρωσική σημαία και τον χτύπησαν, στη συνέχεια τον κλωτσούσαν. Σε αυτή την πλατεία βρίσκονταν κατά πάσα πιθανότητα περίπου 1.000 άνθρωποι. Οι φιλοουκρανοί που στήριζαν τα μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου, που συνεδρίαζε μέσα στις 10:30 στις 3 Μαρτίου, ήταν ίσως 15-20 άτομα, όχι περισσότεροι. Σταθήκαμε στα σκαλιά, εδώ.
Ο όχλος, οπλισμένος με ρόπαλα και κράνη, απαιτούσε να ανεβάσουν τη ρωσική σημαία και ασκούσε πίεση στα μέλη του Συμβουλίου, μην αφήνοντάς τους να βγούνε. Ένα παρόμοιο σενάριο βλέπουμε και στα ανατολικά της χώρας, στις περιοχές του Ντονιέτσκ, του Λουγκάνσκ και του Χάρκοβο. Πάνω στα διοικητικά κτίρια που καταλαμβάνουν οι διαδηλωτές ανεβάζουν τη ρωσική σημαία. Η επίσημη απέτησή τους, η ομοσπονδιοποίηση της Ουκρανίας. Οι επικεφαλείς των διαδηλωτών καλούν για τη δημιουργία των λεγόμενων λαϊκών δημοκρατιών και απαιτούν να μην αναγνωριστεί η επίσημη εξουσία του Κιέβου. Οι εκπρόσωποι του Αντιμαϊντάν της Οδυσσού καλούν σε δημοψήφισμα σχετικά με το ειδικό καθεστώς της περιοχής. Ήταν σαφές ότι η αυτονομία, ο φεντεραλισμός, τυπικά σαν έννοιες δεν αποτελούν τίποτα το κακό, αλλά είναι αυτές που έφεραν τον πόλεμο στον Ντομπάς και σε αυτή την αίθουσα δεν θα περάσουν. Η σχετική απόφαση την οποία έλαβαν έδειξε σε όλους, όπως και στους φιλορώσους φίλους μας, ποια είναι στην πραγματικότητα η στάση των ελίτ της Οδυσσού. Αυτό σε μεγάλο βαθμό άλλαξε την κατάσταση. Ο επικεφαλής της φιλορωσικής οργάνωσης «Η Ενότητα της Νεολαίας», Αντών Νταβίντσενκο, μπαίνει στην αίθουσα συνεδριάσεων και απαιτεί να αφήσουν τους διαδηλωτές να περάσουν στο κτίριο. Αλλά οι βουλευτές που βρίσκονται στην αίθουσα το αρνούνται. Πιστεύω ότι στις 3 Μαρτίου χάσανε την ευκαιρία να περάσουν το ρωσικό σχέδιο της λεγόμενης Ρωσικής Άνοιξης στην Οδυσσό. Γιατί? Επειδή το σχέδιο είχε ακριβώς τα ίδια χαρακτηριστικά όπως στις περιοχές του Λουγκάνσκ και του Ντονιέτσκ. 3 Μαρτίου ήταν η μέρα της γέννησης της αυτοάμυνας της Οδυσσού. Ακριβώς εδώ στα σκαλιά έπαιρνα τηλέφωνο όλους όσους μπορούσα από την αυτοάμυνα. Ήρθαν και συγκεντρώθηκαν σε διαφορετικά σημεία και στις 2 η ώρα σχηματίστηκε ένας κύκλος γύρω από τους υποστηρικτές του Αντιμαϊντάν, περίπου 3.500 με 4.000 άνθρωποι. Οι άνθρωποι που ήρθαν ήταν αυτοί που καταλάβαιναν το κίνδυνο στον οποίο βρισκόταν η πόλη. Εμείς τότε λέγαμε ότι όταν θα νικήσει το Μαϊντάν, εδώ στην Οδυσσό όλα θα ξεκινήσουν. Κατά τη διάρκεια του Μαρτίου και του Απριλίου, στην Οδυσσό κάθε εβδομάδα διεξάγονται μαζικές συγκεντρώσεις και διαδηλώσεις των ακτιβιστών και από τις δύο πλευρές. Όλοι ψάχναμε ένα συμβιβασμό μεταξύ των δυνάμεων του Μαϊντάν και του Αντιμαϊντάν, επειδή και οι μεν και οι δε είχαν τις πορείες τους και πάντα προσπαθούσαμε να συντονίσουμε τις μετακινήσεις αυτές, ώστε να μην προκύψουν συγκρούσεις. Αυτό είναι επίσης ένα από τα χαρακτηριστικά στην Οδυσσό, ο συμβιβασμός που βασίζεται στο ότι εσείς έχετε τη δική σας ιδεολογία, εμείς έχουμε τη δική μας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να κτυπάμε τα κεφάλια μας. Και έτσι κάναμε ό,τι μπορούσαμε ώστε αυτή η αντιπαράθεση να βρίσκεται τουλάχιστον σε διαφορετικούς δρόμους και πλατείες. Η αυτοάμυνα του Ευρωμαϊντάν από την ουκρανική μεριά και η λεγόμενη πολιτοφυλακή του Κουλικόβε από την φιλορωσική είναι οι πιο πειθαρχημένες από τις αντικρουόμενες ομάδες. Στα παρασκήνια συντονίζουν μεταξύ τους όλες τις δράσεις τους ώστε να μην υπάρχουν συγκρούσεις. Έτσι συνεχίζεται μέχρι το βράδυ της Πρωτομαγιάς, όταν στη γιορτή που διοργάνωσε η φιλορωσική πολιτοφυλακή της Οδυσσού είναι παρόντες και μερικοί από τους ακτιβιστές του Ευρωμαϊντάν με τις οικογένειές τους. Στην Οδυσσό μας αρέσει να κάνουμε εμπόριο και να κερδίζουμε χρήματα. Το Αντιμαϊντάν, εκτός από την ιδεολογία, βασιζόταν και στο χρήμα. Αυτό είναι απολύτως σαφές. Παίζονταν πολύ χρήμα εκεί. Η περιφερειακή διοίκηση έλαβε εντολή από το Κίεβο να κάνουν παρέλαση στις 9 Μαΐου. Είναι μια πολύ σημαντική γιορτή που όμως χώρισε την κοινωνία σε δύο μέρη. Παραδοσιακά αυτή η παρέλαση πραγματοποιείται στην πλατεία Κουλικόβε. Αυτό όμως έθεσε ένα δυσεπίλητο πρόβλημα. Πώς να το οργανώσουν ώστε η πλατεία Κουλικόβε να απελευθερωθεί από τους υποστηρικτές του Αντιμαϊντάν. Νομίζω στις 30 Απριλίου ή την 1η Μαΐου, αυτό έχει καταγραφεί στα χαρτιά και στις μαρτυρίες των συμμετεχόντων και βρίσκεται υπό έρευνα, ότι στον επικεφαλής της πιο οργανωμένης φιλορωσικής ομάδας, της πολιτοφυλακής της Οδυσσού, που ήταν στην πλατεία Κουλικόβε, δόθηκαν χρήματα. Ο Λέκ Κωνσταντίνοφ, δημοσιογράφος, αρχισυντάκτης της εφημερίδας Ντούμσκαγια, συμμετέχουν στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Σκοπός ήταν να μετακινήσουν το στρατόπεδό τους σε άλλη θέση και έτσι μετακινήθηκαν σε άλλο μέρος, στο μνημείο 411, όπου διοργάνωσαν ένα τύπου στρατιωτικό πατριωτικό στρατόπεδο. Ο συμβιβασμός σχεδόν πέτυχε. Περίπου όλες οι σκηνές μεταφέρθηκαν. Αλλά το Αντιμαϊντάν δεν είναι ένα ομοιογενές κίνημα και η χρηματοδότησή του, όπως καταλαβαίνετε, ήταν από διαφορετικές πηγές. Την 1η Μαΐου κατέστη σαφές ότι κάπου υπάρχουν δύο σκηνές που κατηγορηματικά δεν θέλουν να μετακινηθούν και οι διαπραγματεύσεις συνεχίστηκαν. Ήταν ένας ανταγωνισμός για τα χρήματα
την πολιτική, μια απόπειρα να κάνουν κάποια παρασκηνιακή συνεννόηση. Είχε καταστρωθεί ένα ολόκληρο σχέδιο για το πώς να απαλλαγούμε από τις σκηνές, ώστε όλοι να μείνουν ικανοποιημένοι. Σεργέι Ντιμπρόφ, δημοσιογράφος, blogger, ακτιβιστής, αρθρογράφος στην εφημερίδα Ντούμσκαγια, μέλος της ομάδας 2 Μαΐου. Προβλεπόταν ότι μετά από ένα ποδοσφαιρικό αγώνα, μια ομάδα γνώστων ατόμων θα έπρεπε και καλά τυχαία να πάει στην πλατεία Κουλικόβε να μαζέψει τις σκηνές. Όλα αυτά θα έπρεπε να είναι με την παρουσία της αστυνομίας, η οποία όπως πάντα δεν παρεμβαίνει. Στις σκηνές θα έπρεπε να υπάρχουν ελάχιστοι άνθρωποι. Ως αποτέλεσμα, τι κερδίζουμε? Κερδίζουμε το εξής. Οι αντιπρόσωποι των φιλορώσων δεν θα φαινόντουσαν χαμένοι. Άλλο πράγμα είναι να βγαίναν έξω και να λέγανε: «Σας ευχαριστούμε όλους, παιδιά. Μπορείτε να πηγαίνετε τώρα, δεν έχουμε άλλα λεφτά». Και εντελώς άλλο πράγμα να πούνε ότι εκδιώχθηκαν, αλλά θα συνεχίσουν τον αγώνα τους. Είναι πραγματικά μια καλή ευκαιρία να διατηρήσουν το κύρος τους και την πολιτική φήμη τους. Το Ευρωμαϊντάν θα απαλλασσόταν από το στρατόπεδο του αντιπάλου, το οποίο ενοχλούσε, και η κρατική διοίκηση έπαιρνε την περιοχή για τη στρατιωτική παρέλαση της ημέρας της νίκης. Σε αυτό το σχέδιο όλοι θα έβγαιναν κερδισμένοι, και αυτός θα ήταν ο τρόπος που εμείς στην Οδυσσό λύνουμε τα προβλήματά μας. Στις 2 Μαΐου γίνεται ολόκληρη σειρά από παρασκηνιακές συμφωνίες, οι οποίες βγήκαν εκτός ελέγχου. Ελπίζω ότι θα είναι ένα μάθημα για όλους, ακόμα και για εκείνους που έχουν μόνο έμεση σχέση. Την Πρωτομαγιά στην Οδυσσό έγινε πορεία των κομμουνιστών μαζί με τους φιλορώσους υποστηρικτές του Κουλικόβε. Περίπου 1.000 άνθρωποι πέρασαν μέσα από το κέντρο της πόλης. Στις 2 Μαΐου ήταν να γίνει ο ποδοσφαιρικός αγώνας του Ουκρανικού Πρωταθλήματος μεταξύ της Τσερνομόριετς της Οδυσσού και της Μεταλλής του Χαρκόβου. Αυτήν την περίοδο, όλοι οι οπαδοί διαφόρων ομάδων συμφώνησαν να κάνουν ανακοχή. Οι αγώνες συνοδεύονταν από κοινές πορείες για την ενωμένη Ουκρανία, στις οποίες συμμετείχαν οι οπαδοί και των δύο ομάδων. Στην Οδυσσό έφτασαν περισσότεροι από 500 οπαδοί από το Χάρκοβο, αρκετοί από αυτούς με οικογένειες. Επρόκειτο να επισκεφθούν τον αγώνα και μετά να περάσουν το Σαββατοκύριακο δίπλα στη θάλασσα. Επίσης, είχε προβλεφθεί μια κοινή πορεία των οπαδών της Τσερνομόριετς και της Μεταλίστα και των ακτιβιστών του Ευρωμαϊντάν από την πλατεία Σομπόρνα στην οδό Ντερεμπάσευσκα μέχρι το γήπεδο. Ήξερα ότι ως δημοσιογράφος σίγουρα θα έχω δουλειά, αλλά για πρώτη φορά δεν πήρα το κράνος για προστασία. Ήξερα ότι μπορεί να συμβεί κάτι, αλλά δεν θα μπορούσα να φανταστώ ότι θα υπήρχε τέτοιος κίνδυνος, ακόμα και θανάτου. Οι μοναδικοί που δεν ήξεραν ή λένε ότι δεν ήξεραν ήταν η αστυνομία. Μέσω του Facebook με ενημέρωσαν προσωπικά ότι στις 3 η ώρα θα κάνουν την πορεία της ειρήνης προς το γήπεδο. Βιτάλη Κοζουχάρ, 2 Μαΐου 2014, υπαρχηγός της αυτοάμυνας της Οδυσσού. Είχε προγραμματιστεί τέτοιου είδους αρκετά χαρούμενο γεγονός. Κανείς δεν φανταζόταν ούτε πίστευε ότι θα είχαν τέτοια τροπή τα πράγματα. Τι προκάλεσε και οδήγησε μια ομάδα 300-400 ακτιβιστών του πεδίου Κουλικόβε, με επικεφαλής τους τον κύριο Ντολζενκόφ, να επιτεθούν στους φιλοουκρανούς ακτιβιστές, από τη στιγμή που γνώριζαν ότι οι φιλοουκρανοί ήταν περισσότεροι και διαδηλώνανε? Αυτό παραμένει μυστικό. Στην λεωφόρο Αλεξάνδρευσκα μαζεύονται οι φιλορώσοι οπαδοί του πεδίου Κουλικόβε και οι ακτιβιστές της οργάνωσης η Πολιτοφυλακή της Οδυσσού. Εκεί έρχεται και η αστυνομία για τη συνοδεία των ομάδων. Αρχικά ήταν 150-200 άτομα. Ήμασταν λίγοι όταν βγήκαμε στη λεωφόρο Αλεξάνδρευσκα. Θέλαμε να περπατήσουμε στην Ντερεμπάσευσκα και μέσω αυτής να προχωρήσουμε στην πλατεία Σομπόρνα. Σεργί Ρούντικ, ακτιβιστής της οργάνωσης Πολιτοφυλακή της Οδυσσού, συμμετέχουν στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Ο στόχος μας ήταν απλά να κάνουμε την πορεία μέχρι το γήπεδο. Οι φιλοουκρανοί έπρεπε απλά να περάσουν προς το γήπεδό τους. Τότε ήταν να ξεκινήσει ο αγώνας ποδοσφαίρου. Θέλαμε να τους αποτρέψουμε μην τυχόν πειράξουν τα καταστήματα, τον κόσμο κτλ. Πήγαμε να δούμε τι συνέβαινε στη λεωφόρο Αλεξάνδρευσκα, για την οποία όλοι διαβάζουμε. Βιτάλη Σβιτσίνσκι, 2 Μαΐου του 2014, επικεφαλής της αυτοάμυνας της Οδυσσού. Όταν ήρθαμε, με ξάφνιασε το γεγονός ότι οι άνθρωποι κάνανε προθέρμανση, εξάσκηση. Φαινόταν ότι ετοιμάζονται για κάτι, παρόλο που ήταν πολύς ο κόσμος για να γίνει κάποια προβοκάτσια. Γύρισα πίσω, εκεί που ήταν η αυτοάμυνα, έπαιρνα τηλέφωνο και πάλι τον κύριο Ντολζενκόφ. Σεργί Ντολζενκόφ, ένας από τους αρχηγούς της Πολιτοφυλακής της Οδυσσού, κατηγορούμενος για την οργάνωση των ταραχών στην Οδυσσό στις 2 Μαΐου.
Δεν απαντούσε. Ήταν ένα σημάδι που με ανησύχησε. Στην πλατεία Σομπόρνα μαζεύονται τουλάχιστον 1.000 άνθρωποι με ουκρανικά σύμβολα και χαρακτηριστικά των ποδοσφαιρικών ομάδων της Τσερνομόριετς και της Μεταλίστ. Φτάνει και η φιλουκρανική ομάδα της αυτοάμυνας. Είχε πολύ κόσμο. Ως επιτοπλίστων ήταν απλοί πολίτες που ήρθαν να παρακολουθήσουν τον αγώνα. Έφεραν και τα παιδιά τους. Ήταν νέοι άνθρωποι. Βιτάλιου Στίμενκο, εκατόνταρχος της αυτοάμυνας, συμμετέχουν στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Ο αριθμός των οπαδών της αυτοάμυνας της Οδυσσού δεν ήταν μεγάλος. Ήμασταν περίπου 100 άτομα. Οι φιλορώσοι ακτιβιστές του πεδίου Κουλικόβε προσπάθησαν να επιτεθούν στην φιλουκρανική συγκέντρωση που βρίσκεται στην οδό Ζουκόφσκι, αλλά η αστυνομία εμπόδισε τη σύγκρουση. Στις 3:13, μια ομάδα ανθρώπων, κατευθυνόμενη από τον Σεργέη Ντολζενκόφ, ξεκινά την πορεία της με κατεύθυνση την οδό Μπούνιν. Μας συνόδευσε ο συνταγματάρχης Φουτσετζή εκείνη τη στιγμή. Εμείς θέλαμε να πάμε μέσω της οδού Ντεριμπάσευσκα. Αυτός φυσικά μας πήγε από άλλο δρόμο. Δημητρό Φουτσετζή. Εκείνη την περίοδο ήταν ο αναπληρωτής αρχηγός αστυνομίας της Οδυσσού και της ευρύτερης περιοχής σε ζητήματα δημόσιας ασφάλειας. Η αστυνομία προσπάθησε όσο το δυνατόν περισσότερο να διευρύνει την περιοχή όπου ήταν οι ομάδες, ώστε να μην συναντηθούν οι πορείες τους και γινόταν κάποια σύγκρουση. Η ομάδα της πολιτοφυλακής της Οδυσσού συνεχίζει την πορεία της προς την οδό Ντεριμπάσευσκα. Η αστυνομία προσπερνάει την ομάδα και βάζει 2 γραμμές αστυνομικών στη διασταύρωση της οδού Εκατερίνινσκα και της οδού Ντεριμπάσευσκα. Πρόθεσή της ήταν να αποτρέψει τη συνάντησή της με την πορεία των ποδοσφαιρικών οπαδών. Όταν το σχέδιο της αστυνομίας βρισκόταν σε εφαρμογή, η πορεία των διαδηλωτών σχεδόν έπεσε στην παγίδα. Εκείνη τη στιγμή όμως, ο αρχηγός της πορείας, ο οποίος πιθανώς τώρα δικάζεται, δίνει εντολή να σταματήσουν. Με χειρονομίες και φωνές τους σταμάτησε και αυτό φαίνεται και ακούγεται ξεκάθαρα. Η πορεία κάνει μια στροφή και αρχίζει να φεύγει από την παγίδα και στη συνέχεια οι άνθρωποι άρχισαν να τρέχουν μακριά. Ο Φουτσετζή φώναξε στον ασύρματο ότι η ομάδα έφυγε, το που βρίσκονται και άλλες λεπτομέρειες. Επίσης ότι δεν θα τα καταφέρουν. Μαζί με το Φουτσετζή ήταν μόνο 6 αστυνομικοί. Δεν ήταν πολλοί. Αυτός άρχισε να φωνάζει ότι οι διαδηλωτές έφυγαν. Πού είναι οι ενισχύσεις, πού είναι η βοήθεια. Η ηγεσία της αστυνομίας της Οδυσσού ήταν εντελώς ανομοιογενή στην παραμονή της Δευτέρας Μαΐου. Βιατσεσλάβ Σερντιούκ, απόστρατος αστυνομικός υποδιευθυντής, μέλος της ομάδας 2 Μαΐου. Ο Πετρό Λουτσιούκ διορίστηκε στη θέση του τον Μάρτιο του περασμένου έτους. Το πιο πιθανόν ήταν στο πλαίσιο ποσοστιαίου μοιρασμού από κάποιο πολιτικό κόμμα. Οι αναπληρωτές του, συμπεριλαμβανομένου και του Φουτσετζή, ήταν άνθρωποι που είχαν διοριστεί επί του Προέδρου Γιαννουκόβιτς, μπορεί και νωρίτερα. Είναι φυσικό ότι αυτοί δεν μπορούσαν να έχουν μεταξύ τους φυσιολογική συνεργασία. Ένα λεπτό αργότερα, μια ομάδα από τους φιλορώσους ακτιβιστές του Αντιμαϊντάν σπάει την περικύκλωση και κατευθύνεται προς τη μεριά της πλατείας Σομπόρνα, όπου βρίσκονται οι φιλουουκρανοί ακτιβιστές. Τους συναντάνε οι ποδοσφαιρικοί οπαδοί Ούλτρας που βγαίνουν μπροστά από τους φιλουουκρανούς της αυτοάμυνας. Ξεκινάνε οι συγκρούσεις με χρήση κροτίδων. 3:40. Οδός Ελλήνων. Πλησιάσαμε πιο κοντά. Προσπαθήσαμε να κάνουμε τις ασπίδες μας σχηματισμό χελώνας, ώστε να προστατεύσουμε τον κόσμο από τις πέτρες. Αυτά τα παιδιά, ακόμα και τα κορίτσια, παίρνανε ό,τι έβρισκαν και τα πετάγανε. Ως επιτοπλίστων, πέταγαν πέτρες ο ένας τον άλλον. Η άλλη ομάδα όμως έριχνε και κροτίδες. Είχαν κροτίδες γεμάτες με διάφορες βίδες και καρφιά. Όταν σκάγανε, μπορούσαν να τραυματίσουν κάποιον σοβαρά. Το πρώτο παιδί που τραυματίστηκε από την ομάδα μας, ο Ιγκόρ Μπαμπαγιάν, τραυματίστηκε ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Κατά τη διάρκεια της αντιπαράθεσης, συνολικά τραυματίστηκαν 4 μέλη της αυτοάμυνας. Εάν δεν είχε το αλεξίσφαιρο επάνω του, δεν θα επιβίωνε. Είχε τραυματιστεί πολύ σοβαρά σε αυτό το σημείο. Και το αλεξίσφαιρο ακόμα είχε διαλυθεί. Του έχουν μείνει άσχημα σημάδια στο σώμα. Πλατεία Κουλικόβε. Μισή ώρα πριν τα γεγονότα αυτά, το αρχηγείο του φιλορωσικού Αντιμαϊντάν ανακοινώνει γενική κινητοποίηση και καλεί να συγκεντρωθούν στην πλατεία Κουλικόβε για την προστασία των σκηνών. Ήταν μια συνεννοησία. Κανένας δεν μπορούσε να βρει έναν κοινό παρονομαστή.
Όλοι εκεί εξέφραζαν τη δική τους γνώμη. Ο Αλεξάνδρ Γεράσιμοφ, ακτιβιστής του Αντιμαϊντάν της Οδυσσού, συμμετέχουν στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Ορισμένοι φωνάζανε να πάμε να βοηθήσουμε εκείνους που ήταν στο κέντρο. Οι άλλοι λέγανε ότι είναι απαραίτητο να παραμείνουμε εδώ. Γύρω στις 4, στην πλατεία των Ελλήνων, ήρθε ένα λευκό μινιβάν, Ford Transit, το οποίο οδηγούσε ένας ακτιβιστής της λεγόμενης κινητής ομάδας της φιλορωσικής πολιτοφυλακής, με παρατσούκλι ολοστρόμος. Αυτή η κινητή ομάδα φιλορώσων με το λεωφοριάκι αποτελούνταν από μερικά γεροδεμένα παιδιά και έναν δικηγόρο. Όπου ήταν περισσότερο ή λιγότερο δύσκολα τα πράγματα, αυτοί αμέσως βρισκόντουσαν εκεί ώστε και καλά να λύσουν το πρόβλημα. Από αυτό το λεωφοριάκι βγήκε ο άνθρωπος, ο λεγόμενος Λοστρόμος, και έβγαλε ένα Καλάσνικοφ. Στο βίντεο βλέπουμε τον άνθρωπο που ονομάζεται ο Λοστρόμος να χρησιμοποιεί το όπλο του, στοχεύοντας τους διαδηλωτές. Γιούρι Μουκάν, εμπειρογνώμονας όπλων και εκρηκτικών, μέλος της ομάδας 2 Μαΐου. Αν ο πυροβολισμός γινόταν με άσφαιρα φυσίγγια, όπως υποστηρίζει η πλευρά του Κουλικόβε, τότε το όπλο δεν θα ξαναοπλίζε αυτόματα, δηλαδή δεν θα είχε και άλλο φυσίγγιο στο θάλαμο. Γι' αυτό θα έπρεπε να χρησιμοποιηθεί ειδικό ακροφύσιο στο τέλος της κάνης. Αυτό είναι έντονα άσπρο, μεταλλικό και θα φαινόταν αν είχε χρησιμοποιηθεί. Αυτό το ακροφύσιο δεν φαίνεται πουθενά. Ως εκ τούτου, μπορούμε να συμπεράνουμε με σιγουριά ότι ο Λοστρόμος πυροβολούσε με κανονικές σφαίρες διαμετρήματος 5,45. Επιπλέον, την ίδια χρονική περίοδο, τραυματίστηκε και αργότερα πέθανε στο νοσοκομείο ο Ίγκορ Ιβανόφ. Σκοτώθηκε από σφαίρα διαμετρήματος 5,45. Από το κινητό του Ίγκορ ακούσαμε μια άγνωστη φωνή. Το σήκωσε η γυναίκα μου ενώ εγώ οδηγούσα. Βολοντίμιρ Ιβανόφ, πατέρας του θύματος Ίγκορ Ιβανόφ. Μας είπαν ότι ο Ίγκορ έχει σοβαρά τραυματιστεί στο στομάχι. Να έρθουμε αμέσως. Ίγκορ Ιβανόφ, δικηγόρος, μέλος του φιλοουκρανικού δεξιού τομέα της Οδυσσού. Στις 4:22 τραυματίστηκε θανάσιμα κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων στην πλατεία των Ελλήνων. Στη συνέχεια πυροβόλησαν και σκότωσαν τον φιλοουκρανό Ανδρέη Μπιριουκόφ, ο οποίος στήριζε το Ευρωμαϊντάν. Το όπλο από το οποίο σκοτώθηκε δεν βρέθηκε ποτέ. Δεν ήταν έτοιμοι, ούτε είχαν εξοπλισμό. Τίποτα. Δεν μπορούσαν να αμυνθούν. Έλαβα ένα τηλεφώνημα ότι έχουμε ένα νεκρό. Σκέφτηκα πως δεν μπορεί να είναι αλήθεια, μάλλον για τραυματία πρόκειται. Φυσικά δεν είχα τη δυνατότητα να το εξακριβώσω. Η πληροφορία αυτή αμέσως πήγε στα κανάλια και ξεσηκώθηκε όλη η Οδυσσός. Εάν δεν υπήρχαν νεκροί, θα μπορούσε να γίνει οποιαδήποτε συμφωνία. Από τη στιγμή όμως που σκοτώθηκαν άνθρωποι, ήταν πολύ δύσκολο να συγκρατήσεις τον κόσμο. Στα μάτια τους έβλεπες ότι είναι εξοργισμένοι. Τα συνθήματα τελείωσαν. Έληξαν οι αλληλοπροσβολές. Βλέποντας τους αντιπάλους, αντί να ουρλιάζουν, άρχισαν να ρίχνουν πέτρες. Δεν υπήρχε επικοινωνία πια. Περίπου στις 5 η ώρα, τους υποστηρικτές του φιλορωσικού Αντιμαϊντάν τους πρόχνουν προς την πλατεία των Ελλήνων και τους περικυκλώνουν από όλες τις πλευρές. Το επίκεντρο της αντιπαράθεσης μετακινήθηκε προς την νότια πτέρυγα του εμπορικού κέντρου Αθήνα. Στο μέρος γίνονται βίαιες συγκρούσεις με χρήση πετρών, αυτοσχέδιων εκρηκτικών μηχανισμών, κοκτέιλ Μολότοφ και όπλων. Ήταν πραγματικά περικυκλωμένοι. Όταν ήρθα μετά από 15-20 λεπτά, στον ουρανό έβλεπες πέτρες. Ήταν μια πραγματική οδομαχία. Ήταν ένα πυροσβεστικό όχημα που είχαν αρπάξει και καιγόταν. Το έφεραν οι φιλοουκρανοί, μετά το πήραν οι φιλορώσοι. Υπήρχαν παντού οδοφράγματα και γενικώς αυτό που γινόταν ήταν μια τρέλα.
40 λεπτά μετά από την έναρξη της σύγκρουσης, εμφανίστηκαν άνθρωποι με όπλα. Στις 6, 2 ώρες αργότερα, ήδη πυροβολούσαν με κυνηγητικά όπλα προς την άλλη μεριά. Πυροβολούσαν και από τις δύο πλευρές. Ο Λέγκ Κωνσταντίνοφ, από τις 5 η ώρα, βρισκόταν ως ανταποκριτής στη σύγκρουση στην πλατεία των Ελλήνων για την εφημερίδα Ντούμσκαγια. Περίπου στις 6 τραυματίστηκε από πυροβολισμό. Εδώ, σε αυτό το σημείο, εδώ ήταν όλοι τραυματίες. Εκεί με τραυμάτισαν και εμένα. Εδώ πιο κοντά τραυμάτισαν τον Λοσίνσκι. Εδώ τους αστυνομικούς. Και αν κρίνουμε από τα σημάδια από τις σφαίρες, οι πυροβολισμοί γινόντουσαν από εκείνα τα σκαλιά. Άνοιξαν πυρ προς ένα πλήθος ανθρώπων. Λουκά Λοσίνσκι, πατέρας του θύματος Γεβγένι Λοσίνσκι. Καταλαβαίνω γιατί πυροβόλησαν τον Γεβγένι. Τραβούσε την προσοχή. Είχε μια όμορφη λαμπερή ασπίδα, με συγχωρείτε, κράνος, μια κόκκινη ασπίδα και πράσινο μπουφάν. Γεβγένι Λοσίνσκι συμμετείχε στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου με τη μεριά της ομάδας του Κουλικόβε. Τραυματίστηκε θανάσιμα από πυροβολισμό στην πλατεία των Ελλήνων. Επίσης, από τεπειρά εδώ τραυματίστηκαν και πέθαναν ο Γενάδη Πετρόφ, ο Αλεξάνδρ Ζολκόφ, Μικολάι Γιαβόρσκι. Το παιδί μου ήρθε εδώ όχι για να πολεμήσει και να σκοτώσει. Αν και στο σπίτι έχουμε αλεξίσφαιρο, το οποίο θα μπορούσε να φορέσει, εκείνος δεν το έκανε. Δεν σκεφτόταν ότι στην Οδυσσό μπορεί να χυθεί αίμα. Αρχικά δεν υπήρχαν ούτε τα κοκτέιλ Μολότοφ. Εμφανίστηκαν αργότερα. Τα φτιάχνανε εδώ. Τα φτιάχνανε στην πλατεία. Εδώ, όχι μακριά. Τα κορίτσια τα βάζανε στα μπουκάλια από τις μπύρες. Κάποιος τους έφερε ένα κάνιστρο βενζίνης και κουτιά μπύρας. Τα ανοίγανε επί τόπου. Χύνανε την μπύρα ακριβώς επάνω στην άσφαλτο και εκεί μέσα βάζανε βενζίνη. Τα ασθενοφόρα ερχόντουσαν εδώ κάτω, απέναντι από το Ρωσικό θέατρο. Περνούσαν από την οδό Σομπόρνα, παίρνανε τραυματισμένους και φεύγανε αμέσως. Όλα γινόντουσαν πολύ γρήγορα. Οι διαδρομές τους ήταν μεταξύ της πλατείας των Ελλήνων και του Εβραϊκού νοσοκομείου. Ο αριθμός των θυμάτων αυξανόταν κάθε λεπτό. Καταλάβαμε ότι δεν φτάνουν μόνο οι δυνάμεις του κέντρου μας. Βασίλη Τσεγλιατόνεφ, επικεφαλής της άμεσης βοήθειας της Οδυσσού. Επίσης, ήταν διαφορετική και η φύση των τραυματισμών. Υπήρχαν διάφοροι τραυματισμοί. Όμως τα περισσότερα ήταν κρανιογκεφαλικά τραύματα, πληγές από σφαίρες και εγκάβματα. Όλα τα διαθέσιμα ασθενοφόρα, τα οποία ήταν στην περιοχή της πλατείας των Ελλήνων, συμμετείχαν στη διάσωση. Είδα πως ακριβώς εδώ πυροβόλησαν 4 αστυνομικούς, αυτούς που ήταν στην πρώτη γραμμή. Τους οδήγησαν στην κεντρική είσοδο του καταστήματος Αθήνα και ακριβώς εδώ τραυματίστηκε ο Φουτσετζή. Μετά τον τραυματισμό του, ο Δημητρό Φουτσετζή αναχωρεί με το ασθενοφόρο από την πλατεία των Ελλήνων. Μαζί του, στο ίδιο όχημα, φεύγει και ο Φιλορώσος, γνωστός ως Λοστρόμος, Μπουτκό. Αυτό κίνησε τις υποψίες πως ο Φουτσετζή ήταν σε συμφωνία με τους Φιλορώσους ακτιβιστές του Αντιμαϊντάν. Ο Φουτσετζή και ο Μπουτκό επί του παρόντος καταζητούνται. Εκείνη τη στιγμή, στο γήπεδο διεξάγεται ο ποδοσφαιρικός αγώνας μεταξύ της Τσερνομόριετς της Οδυσσού και της Μεταλλής του Χάρκοβο. Όλα ήταν καλά μέχρι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μαξίμ Μιχαήλοφ, οπαδός ποδοσφαίρου, συμμετέχουν στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου, μας ενημέρωσαν ότι υπάρχει ήδη ένας νεκρός. Μερικά λεπτά αργότερα, είπαν ότι είναι 2 νεκροί. Όλοι ήταν στα τηλέφωνα. Σχεδόν όλοι οι οπαδοί σηκώθηκαν και φύγανε από το γήπεδο. Όμως φύγανε μόνο οι δικοί μας. Οι οπαδοί του Χάρκοβο δεν σηκώθηκαν. Παρέμειναν εκεί. Πλατεία των Ελλήνων, 6 και 4. Ο κόσμος ερχόταν και ερχόταν. Τη στιγμή που είχαμε περικυκλώσει το κατάστημα Αθήνα, τους διώξαμε όλους. Σπάσαμε την άμυνά τους εδώ στην Πλατεία των Ελλήνων και παραπέρα και σκορπίστηκαν εκεί στις οικοδομές. Οι αστυνομικοί, τα παιδιά που ήταν γύρω μας, πολλούς τους ξέραμε, τους βλέπαμε. Εμείς που ήμασταν 40-50 άτομα, μας πρόξαν στο κατάστημα Αθήνα. Μας ανάγκασαν να μπούμε εκεί. Το κτίριο είναι γυάλινο, μας είπε ότι εδώ δεν θα μπορέσετε να μενθείτε. Ούτε και εμείς μπορούμε να τους κρατήσουμε πολλή ώρα. Δεν έχουμε τη δύναμη να τους κρατήσουμε. Εγώ του λέω, καλά, αν εσείς δεν έχετε τη δύναμη να τους κρατήσετε, τότε πώς μπορείτε να εξασφαλίσετε τη διαφυγή μας από εδώ? Αυτός μου απαντά, τώρα θα καλέσω την ομάδα Σόκιλ, 15 άτομα. Αυτοί θα ανοίξουν διάδρομο, θα έρθουν τα οχήματα και θα σας πάρουν μακριά από εδώ.
μας φέρανε στην πόλη Μπιέλγκοροτ, Ντνίστροφσκ. Θέλω να πω μπράβο στα παιδιά, στους αστυνομικούς μας από την Οδυσσό. Πριν ξεκινήσουν να μας βγάζουν έξω, μας είπαν: παιδιά, όποιος κουβαλάει κάτι, να το αφήσει στα αυτοκίνητα. Όσο λιγότερες ερωτήσεις, τόσο το καλύτερο για εσάς. Πλατεία Κουλικόβε. Μια ομάδα από τους δικούς μας, γύρω στους 40, γύρισαν από την πλατεία των Ελλήνων. Σεργί Δημήτριεφ, ακτιβιστής του Αντιμαϊντάν, διοικητής της ομάδας με τις σκηνές στην πλατεία Κουλικόβε, συμμετέχουν στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Είπαν: παιδιά, αυτοί είναι πάρα πολλοί. Δεν θα καταφέρουμε να κρατήσουμε τις σκηνές μας. Θα σαρώσουν τα πάντα εδώ. Στη συνέχεια, αποφασίσαμε να μετακινήσουμε το δεύτερο οδόφραγμα εκεί, στην είσοδο του κτηρίου. Αυτό εδώ το οδόφραγμα, ακριβώς κάτω από την κύρια είσοδο. Ότι θα είχε συνέχεια στην πλατεία Κουλικόβε το ήξεραν όλοι. Οι άνθρωποι που βρισκόντουσαν σε 10 διαφορετικά μέρη του κέντρου της πόλης, όλοι τους, χωρίς να έχουν συνεννοηθεί, ήξεραν τι θα γίνει εκεί. Πήγαμε προς την πλατεία Κουλικόβε. Προσπαθούσαν να μας οργανώσουν, αλλά εμείς πηγαίναμε μόνοι μας. Από τις άλλες περιοχές, από τους άλλους δρόμους, οι άνθρωποι ερχόντουσαν μαζικά. Στο δρόμο κατέστρεφαν τις πολιτικές διαφημίσεις του πρώην κόμματος των περιφερειών. Όμως, εκτός από αυτά, δεν είχαν σπάσει κάτι άλλο. Το κάλεσμα για να πάνε στο κτίριο δεν προερχόταν από κάποιον συγκεκριμένα. Ήταν αρκετοί αυτοί που πήγαιναν στην έδρα των συνδικάτων. Αυτοί που ήταν στην πλατεία Κουλικόβε, είτε έφυγαν είτε παρέμειναν έξω από το κτίριο να παρακολουθούν. Φυσικά, είχαν χρόνο να φύγουν από την πλατεία. Ειρήνα, μάρτυρας των γεγονότων της Δευτέρας Μαΐου. Είχαν προειδοποιηθεί ότι έρχεται μεγάλο πλήθος εδώ. Δεν ξέρω γιατί δεν το κάναν. Πιθανώς οι περισσότεροι έκριναν ότι δεν είναι αξιοπρεπές να φύγουν και να αφήσουν τις σκηνές τους. Η πόρτα ήταν κλειστή. Υπήρχε ένας φύλακας. Δεν ήθελε να ανοίξει. Οι δικοί μας έσπασαν το κάτω μέρος της πόρτας με σιδερένιους λωστούς, επειδή από μέσα οι πόρτες ήταν σφραγισμένες με μεγάλες ανίδες. Οι δικοί μας τις σπάσανε και τις βγάλανε με τα χέρια. Έτσι μπήκανε. Κάποιος φώναξε «Ελάτε» και κάτι άλλο. Το πλήθος και ο κόσμος έτρεξε. Όλες οι γυναίκες μπήκανε εκεί. Γιάννης, ακτιβιστής του πεδίου Κουλικόβε, συμμετέχουν στα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Ήταν άσκοπο να τους σταματήσεις. Ήδη η κατάσταση ήταν εκτός ελέγχου. Στις 7 και 20, η πρώτη ομάδα των φιλοουκρανών ακτιβιστών έρχεται στην πλατεία Κουλικόβε. Το πλήθος έσπευσε αμέσως να καταστρέψει τις σκηνές. Εγώ σταμάτησα κάτω από τα δέντρα για να εκτιμήσω την κατάσταση. Τότε είδα ότι πετούσαν μπουκάλια. Όταν έφτασα στην πλατεία, είδα ένα μπουκάλι. Τράβηξα βίντεο το φλεγόμενο μπουκάλι που το πέταξε κάποιος από την οροφή του κτηρίου. Πίσω μου ήταν ένας ηλικιωμένος άνδρας και είπε: τι κάνουν αυτοί, τώρα σίγουρα θα τους κάψουν. Τότε ούτε εγώ ούτε κάποιος άλλος ήξερε ότι στο κτίριο των συνδικάτων βρίσκονται άνθρωποι. Δεν ήξερα πόσοι άνθρωποι ήταν εκεί. Ήξερα όμως τη διάθεση έχουν εκείνοι που ήρθαν στην πλατεία. Ήρθαν μετά από οδομαχίες που κράτησαν ώρα και στις οποίες σκοτώθηκαν άνθρωποι. Μετά από αυτό δεν ήταν δυνατόν να φοβηθούν από ένα μπουκάλι και να φύγουν. Ήταν εντελώς αδύνατον. Πέρασαν 15-20 λεπτά. Εμείς δεν είχαμε κλείσει την πόρτα. Όλοι μας ήλπιζαν ότι ο χολιγανισμός θα τελειώσει σε λίγο, θα έρθει η αστυνομία, θα μας βγάλουν από το κτίριο. Εμείς τρέξαμε εκεί για να σωθούμε και όχι για να πεθάνουμε με αυτόν τον τρομερό τρόπο. Όταν μπήκαμε μέσα, εγώ ο ίδιος, εγώ προσωπικά, έκλεισα αυτή την πόρτα αριστερά. Την έκλεισα από μέσα με σανίδα. Η αστυνομία κάθονταν σε μία σειρά. Εμείς προσπαθούσαμε να τρέχουμε ασταμάτητα. Όχι μόνο εγώ, όλοι οι πολίτες της Οδυσσού τρέχαμε. Τους παρακαλάγαμε να παρέμβουν, να κάνουν κάτι. Αλλά μας απάντησαν: έχουμε εντολή να μην παρέμβουμε. Αρχίσαμε να φέρνουμε κάτω από τον πρώτο όροφο, από τη δεξιά και αριστερή πτέρυγα, ό,τι βρίσκαμε. Τραπέζια, έπιπλα γραφείου, συσκευές. Φοβηθήκαμε. Φόβος. Φοβόμασταν ότι θα μπουν μέσα. Πολύ γρήγορα, σχεδόν ολόκληρο το λόμπι το είχαμε κλείσει με πλαστικά και ξύλινα έπιπλα και διάφορα άλλα πράγματα. Είχαν φέρει διάφορα πράγματα, όπως παλέτες, οι οποίες ήταν μέσα σε στρατιωτικές σκηνές. Ήταν αρκετά μεγάλος αριθμός εκεί και είναι πολύ βαριές. Η κάθε παλέτα ζυγίζει 15 με 20 κιλά. Βλαντισλάβ Μπαλίνσκι, χημικός, μέλος της ομάδας 2 Μαΐου.
Μέσα οι άνθρωποι προσπαθούσαν να βγάλουν τους πυροσβεστήρες. Δεν υπήρχε νερό σε αυτούς. Πετάγανε μπουκάλια και προσπαθούσαν να τσεκάρουν το σύστημα, ώστε αν χρειαστεί να σβήσουν τη φωτιά. Βλέποντας ότι πυροβολάνε και ότι πετάνε μπουκάλια, σκέφτηκα ότι θα έπρεπε να ανέβω προς τα επάνω. Αποφασίσαμε να βρούμε την πλαϊνή είσοδο για να πάμε επάνω στην οροφή. Κάποιοι στον πρώτο και στο δεύτερο όροφο προσπαθούσαν να βγουν από εκεί. Χτυπάγανε την πόρτα, ακούγονταν πυροβολισμοί, κάτι πετούσαν. Όταν έσκασε μια χειροβομβίδα κρότου λάμψης, έκανε δυνατό ήχο και μετά ησυχία. Εμείς πέφσαμε στον επάνω όροφο. Επάνω, εύκολα περάσαμε στον τέταρτο όροφο. Από εκεί όμως δεν μπορέσαμε να περάσουμε στην κεντρική σκάλα. Εκεί ήταν όλα κλεισμένα. Προσπαθήσαμε να βγάλουμε την πόρτα, αλλά ήδη υπήρχε πυρκαγιά εκεί μέσα. Στην πόρτα που έκλεισα, στο σημείο που ήταν σπασμένη, μας πέταξαν το πρώτο μπουκάλι με το φλεγόμενο μείγμα, το λεγόμενο μολότοφ. Έσπασε. Εν τω μεταξύ, εμείς μαζί μας είχαμε και μια γεννήτρια με βενζίνη. Είχε μείνει λίγο βενζίνη εκεί μέσα. Οι πρώτοι άνθρωποι που βγαίνανε στην οροφή, στις πτέρυγες του κτηρίου, άνοιγαν τα παράθυρα, τις πόρτες, δημιουργώντας τεράστια ρεύματα αέρα. Όλα έπαιρναν φωτιά τόσο γρήγορα. Άρχισε να βγαίνει αυτός ο μαύρος πυκνός καπνός από όλα τα πλαστικά έπιπλα. Εδώ οι πόρτες είναι φαρδιές. Επίσης είναι πολύ ευρύ και το μέρος γύρω από τη σκάλα. Και ουσιαστικά αυτή η ευρυχωρία συνεπάγεται το γεγονός ότι ξέσπασε τόσο τεράστια πυρκαγιά. Ξεκίνησε από το λόμπι του πρώτου ορόφου και μετά πέρασε στις σκάλες, μεγαλώνοντας μέχρι και τον πέμπτο όροφο. Αυτός λοιπόν ήταν ο λόγος της γρήγορης ανάπτυξης της πυρκαγιάς. Οι πόρτες της κεντρικής εισόδου καίγονται. Η αλλαγή της κατεύθυνσης του αέρα προκαλεί έντονες φλόγες στη μεριά της σκάλας στο πίσω μέρος του κτηρίου. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, η φωτιά καλύπτει πλήρως την περιοχή μεταξύ των σκαλοπατιών και το μέρος μεταξύ πρώτου και δευτέρου ορόφου. Η θερμοκρασία φτάνει στους 600 βαθμούς στο επίπεδο του πρώτου ορόφου και τους 200 με 250 βαθμούς στις σκάλες και στον πέμπτο όροφο. Όταν όλα πήραν φωτιά, ήδη από τους κάτω ορόφους, οι περισσότεροι άνθρωποι ξεκίνησαν να τρέχουν πάνω προς την οροφή. Κάποιος φώναζε να πάμε στην οροφή. Τρέχαμε από τις σκάλες. Ήταν πολύ ζέστη. Βγαίνανε φλόγες. Κάποιος έσπαγε τα παράθυρα. Μερικά παράθυρα ήταν ανοιχτά μεταξύ του πρώτου και του δευτέρου ορόφου. Στον δεύτερο και τον τρίτο όροφο όλα τα παράθυρα ήταν ανοιχτά. Μεταξύ του τρίτου και του τετάρτου ορόφου σπασμένα. Κάποιος προφανώς προσπάθησε να αναπνεύσει ή να πηδήξει. Στη διάρκεια των διαφορετικών φάσεων της ανάπτυξης της πυρκαγιάς, όπως και στην αρχή της, οι άνθρωποι νόμιζαν ότι είναι σχετικά ασφαλείς, επειδή από το πίσω μέρος του κτηρίου έμπαινε καθαρός αέρας. Η μετάβαση όμως από την πρώτη στη δεύτερη φάση έγινε με μία φωτεινή λάμψη και στο εξής τα παράθυρα έπαψαν να είναι ασφαλή για αυτούς, αλλά αντιθέτως άρχισαν και αυτά να παίρνουν φωτιά. Τι κάνει αυτός, θα σκοτωθεί? Όταν έφτασε στον πέμπτο όροφο, υπήρχε τόσος πολύς καπνός που δεν φαινόταν τίποτα. Δεν μπορούσες να αναπνεύσεις. Ήταν αδύνατον. Μπροστά μας ήταν μια πόρτα, προσπαθήσαμε να τη σπάσουμε. Δεν μπορούσαμε. Οι άνθρωποι που ήταν κοντά πανικοβλήθηκαν. Έπεσα κάτω, προσπάθησα να συρθώ, αλλά έχασα τις αισθήσεις μου. Να φτάσεις στα παράθυρα ήταν δύσκολο, επειδή όλο το πλήθος μαζεύτηκε εκεί. Τους έσπρωξα και είπα «Αφήστε με να πάρω 2 ανάσες ή θα πεθάνω». Με άφησαν. Κρεμάστηκα από το παράθυρο, ανέπνευσα, ένιωσα καλύτερα. Ήταν τρομακτικό. Κοίταξα κάτω. Ήταν ψηλά. Κάτω είχε κόσμο. Φωνάζανε «Δόξα στην Ουκρανία», «Δόξα στους ήρωες», «Δόξα στο έθνος», «Θάνατο στους εχθρούς». Είχανε τις μαυροκόκκινες και κυτρινομπλες σημαίες. Μας βγάζανε βίντεο με τα τηλέφωνά τους. Είναι τρομακτικό. Δεν τόλμησα να πηδήξω από εκεί.
Ναι, όντως φώναξαν δόξα στην Ουκρανία, όταν στον 4ο όροφο ένας άνθρωπος άρχισε να κυματίζει μια σημαία της Ουκρανίας. Ο αδελφός μου ήρθε να με σώσει και δεν μπορούσε να με βρει. Του λέω: κοίταξε προς τα πάνω. Βγήκα στο παράθυρο με τη σημαία, την κυμάτισα και το πλήθος από κάτω άρχισε να φωνάζει. Κάθε φορά έτσι φωνάζαν όταν καταφέρανε να βγάλουν κάποιον άνθρωπο από τη φωτιά. Έτσι με κραυγές το πλήθος χαιρετούσε φωνάζοντας δόξα στην Ουκρανία. Η Οδυσσός είναι Ουκρανία. Το μπουφάν επάνω μου πήρε φωτιά. Δεν μπορούσα να δω τίποτα επειδή έβγαινε καπνός. Εκεί κάπου στη μέση παραλίγο να πατήσω κάποιο πτώμα. Πολύ γρήγορα έκανα στην άκρη και πέρασα στο παράθυρο. Κατάφερα να αναπνεύσω. Ο πόνος ήταν δυνατός γιατί και εγώ ήμουν. Αποφάσισα ότι είναι καλύτερα να πηδήξω παρά να καώ. Κοίταξα κάτω και είδα 3 ή 4 ανθρώπους χωρίς να κινούνται. Απλά χωρίς καμία κίνηση. Δεν ξέρω αν ήταν ζωντανοί, αν είχαν τις αισθήσεις τους ή αν ήταν νεκροί. Ήταν απλά κάτω. Εγώ για να μην πηδήξω επάνω τους, γύρισα δεξιά και πήδηξα. Πρόλαβα να παρατηρήσω ότι στα δεξιά υπάρχει ένα υπόγειο. Φοβόμουν να πάω σε αυτούς που ήταν δίπλα στο κτίριο και φωνάζανε. Κρατούσαν σημαίες και τα κινητά τους. Έλεγα θα με σκοτώσουν. Είδα εκείνο το υπόγειο, δεξιά, και για κάποιο λόγο οι πόρτες ήταν ορθάνευτες. Σύρθηκα στο πλάι προς το υπόγειο. Δεν κατάφερα να προχωρήσω και πολύ. Ένιωθα να με σηκώνει κάποια δύναμη από πίσω. Με γύρισα απότομα και είδα έναν άνδρα με τα χέρια του ψηλά και μου φάνηκε ότι κρατούσε κάτι. Άκουσα να φωνάζει ένας άλλος άνδρας δίπλα. Είπε: «Αφήστε τον, δικός μου είναι». Με άφησε. Δεν με χτύπησε στο κεφάλι. Θα τον κανονίσω εγώ, είπε ο δεύτερος. Εκεί λοιπόν σκέφτηκα ότι θα με αποτελειώσει. Έκανα λάθος. Με πήρε σκοτώ και με έσυρε, απομακρύνοντάς με από το κτίριο. Φώναξε και σε κάποιον άλλον: «Βοηθήστε. Ο άνθρωπος μάλλον έχει σπασμένα πόδια. Κρατήστε τα πόδια του». Και με πήρε ακόμη ένας και με βγάλανε. Μετά ο πρώτος μου είπε: «Γιατί ήρθες εδώ στη χώρα μας?» και κάτι τέτοιο. Του απάντησα: «Είμαι από την Οδυσσό. Δεν ήρθα από κάπου αλλού εδώ». Μου απαντάει αυτός: «Πώς έμπλεξες με αυτούς?» Του λέω: «Υπερασπίζω τους δικούς μου και την πόλη μου από τους Ναζί». Ξακολούθησαν να με σέρνουνε, μετά περίμεναν μαζί μου να έρθει το ασθενοφόρο και μου είπε: «Να θυμάσαι ότι εσένα σε έσωσε ένας οπαδός του Μπαντέρα. Εγώ είμαι οπαδός του Μπαντέρα και είμαι περήφανος γι' αυτό». Θα ήθελα να τον δω, να του πω ευχαριστώ. Αυτή η φωτογραφία που τραβήχτηκε στην πλατεία Κουλικόβε έχει κάνει το γύρο του κόσμου. Οι άνθρωποι ξεκίνησαν να πέφτουν από τα παράθυρα του κτηρίου των συνδικάτων. Ήταν μια φοβερή εικόνα. Κανείς δεν καταλάβαινε και δεν ήξερε το γιατί. Ο Λεχ Κούτσκι, φωτογράφος, κάλυπτε τα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου στην πλατεία Κουλικόβε. Έναν από αυτούς τους ανθρώπους που πήδηξε και έπεσε κάτω, κάποια παιδιά που ήταν εδώ τον σηκώσανε και τον πήγανε στο ασθενοφόρο. Τα ασθενοφόρα ήταν πολύ μακριά, στο τέλος του δρόμου. Είδα τον βάλανε επάνω σε μία πόρτα, γιατί δεν υπήρχαν ούτε φορεία ούτε τίποτα. Η κατάσταση ήταν τελείως ανοργάνωτη. Τους είδα όταν τον έβαλαν στην πόρτα φορείο και τον πηγαίνανε. Και η φωτογραφία δείχνει ακριβώς αυτό το γεγονός, τη διάσωση αυτού του ανθρώπου. Έχω τραβήξει βίντεο 45 λεπτών, όπου τα παιδιά από το φιλοουκρανικό Ευρωμαϊντάν σώζανε τους ανθρώπους από το φλεγόμενο κτίριο των συνδικάτων. Όταν από το κτίριο έβγαιναν στα παράθυρα φωνάζοντας βοήθεια, εκείνη τη στιγμή ο πόλεμος τελείωνε και για τις δύο μεριές. Οι άνθρωποι, ρισκάροντας την ίδια τους τη ζωή, βοηθούσαν όσους κινδύνευαν. Από την σκηνή που υπήρχε, έμεινε μόνο το μεταλλικό κομμάτι. Οι άνθρωποι κατέβασαν αυτή την κατασκευή κάτω στο έδαφος, γιατί πριν ήταν κάθετα, και σαν τα μυρμήγκια την κουβάλισαν στο κτίριο των συνδικάτων.
Την έβαλαν στον τοίχο κοντά. Έπρεπε να ανέβουν πάνω και να βοηθήσουν αυτούς που ήταν στο κτίριο και έβγαιναν στα παράθυρα. Να τους βοηθήσουν να κρατηθούν από τον τοίχο, ώστε μετά να περάσουν στη μεταλλική κατασκευή και με ασφάλεια να κατέβουν κάτω. Ναι, η φιλοουκρανική αυτοάμυνα βοηθούσε κάποιους να βγούνε. Δεν μπορώ όμως να το πω και διάσωση, γιατί πρώτα τους βοηθούσαν να βγούνε και μετά τους χτυπάγανε. Αρχικά, αυτοί από τα παράθυρα πυροβολούσαν κόσμο. Στη συνέχεια, από αυτά τα παράθυρα έγινε και η απομάκρυνσή τους. Άρα λογικό είναι ανάμεσα στους διασωθέντες να υπήρχαν και οι δράστες που πυροβολούσαν. Επομένως, ας το αποκαλέσουμε σκληρή υποδοχή. Όντως, μπορούσαν να τους χτυπήσουν, να ρωτήσουν όνομα, επώνυμο, ποιος είναι, από πού ήρθε, πού μένει, πώς βρέθηκε εδώ. Αυτό γινόταν. Αμέσως μετά τη φωτιά στις σκηνές στην πλατεία Κουλικόβε, η γραμμή διάσωσης 101 λαμβάνει δεκάδες κλήσεις, αλλά η υπεύθυνη αξιωματικός υπηρεσίας της πολιτικής προστασίας Σβιτλάνα Κόιεβα δεν δίνει την εντολή να ξεκινήσει η ομάδα διάσωσης. Σας παίρνουμε από την αστυνομία. Σας ακούω. Στείλτε αμάξι στην πλατεία Κουλικόβε. Μισό λεπτό, μείνετε στη γραμμή. Ποιος είστε? Ο αξιωματικός υπηρεσίας. Μισό λεπτό. Μας παίρνει ο αξιωματικός της υπηρεσίας. Ζητάει να στείλουμε αυτοκίνητο στην πλατεία Κουλικόβε. Να δώσω την εντολή. Εμείς τι δουλειά έχουμε εκεί? Τι καίγεται αυτή τη στιγμή? Μόνο οι σκηνές? Αυτές δεν αποτελούν κίνδυνο. Παρακαλώ, στείλτε το πυροσβεστικό όχημα. Έρχεται, σύντομα θα είναι εκεί. Εδώ οι άνθρωποι πηδάνε από τα παράθυρα. Μα έρχονται. Μα πόση ώρα θέλουνε? Οι άνθρωποι πηδάνε, σκοτώνονται. Τα πρώτα αυτοκίνητα της πυροσβεστικής που βρίσκονταν στο σταθμό μόλις 500 μέτρα μακριά από την πλατεία Κουλικόβε ήρθαν μετά από 40 λεπτά από τη στιγμή που έγινε η πρώτη ενημέρωση για την πυρκαγιά. Αν η πυροσβεστική θα ερχόταν αμέσως μετά την πρώτη ειδοποίηση, δεν θα υπήρχε τόσος μεγάλος αριθμός θανάτων. Δεν έχω καμία αμφιβολία γι' αυτό. Η διαφορά χρόνου μεταξύ της κλήσης για βοήθεια και της έναρξης της επιχείρησης διάσωσης ήταν 40 λεπτά. Εντελώς απαράδεκτο. Βολοντίμιρ Σαρκισιάν, τοξικολόγος, μέλος της ομάδας 2 Μαΐου. Οι πυροσβέστες εισέρχονται στο κτίριο των συνδικάτων. Μέχρι να σβήσουν την πυρκαγιά στο εσωτερικό του κτηρίου πέρασε περίπου 1,5 ώρα. Ακουγόταν το νερό που ρίχνανε στο κτίριο. Συνήλθα. Σηκώθηκα με δυσκολία, έβαλα να δω με το φακό του κινητού μου γύρω, προσπαθώντας να καταλάβω πού είμαι και τι συμβαίνει. Εκείνη τη στιγμή άκουσα μια φωνή από πίσω μου. Να και ο άλλος. Εμφανίστηκαν 2 τύποι. Με χτύπησαν στο κεφάλι. Ένας από τους 2 φαινόταν σε ένταση. Με πήγε στο παράθυρο και μου λέει «Έλα, πήδα». Αρνήθηκα. Με έσυραν από τα ρούχα. Με φέρανε στον 3ο όροφο. Εκεί περάσαμε 2 πτώματα. Με πήγανε σε ένα δωμάτιο, γραφείο να ήτανε, δεν έχει σημασία, με πέταξαν κάπου. Εκεί καθόταν ακόμα ένας από τη φιλοουκρανική μεριά όμως. Είχε χτυπημένο το κεφάλι του. Ο ίδιος προσπαθούσε να δώσει τις πρώτες βοήθειες στον εαυτό του. Έδαινε το κεφάλι του. Υπήρχε ένα μπουκάλι βότκας. Μου έδωσε το μπουκάλι να κάνω απολύμανση της δικής μου πληγής. Μου έδωσε επίσης μια γάζα ή βαμβάκι, δεν θυμάμαι καλά τώρα. Όσο ήμουν εκεί, το άλλο το παιδί απλά καθόταν δίπλα. Υπάρχουν επιζώντες? Στην πρώτη φάση της πυρκαγιάς, τα καυτά αέρια έμπαιναν από τις καπνοδόχους επάνω και το μονοξίδιο του άνθρακα άρχισε να επιδράσει στους ανθρώπους. Την περισσότερη ασφάλεια από όλους την είχαν οι άνθρωποι που ήταν ψηλά, στον 5ο όροφο.
Περίπου 15 πτώματα βρέθηκαν στον 5ο όροφο. Όσον αφορά τις αιτίες θανάτου, όπως αναμέναμε και όπως φαινόταν από τη δυναμική της πυρκαγιάς, ο βασικός λόγος θανάτου ήταν δηλητηρίαση από το μονοξίδιο του άνθρακα. Όταν έγινε μαζική απελευθέρωση του θερμού αέρα στη σκάλα, τότε πιθανότατα σκοτώθηκαν οι άνθρωποι που ήταν κοντά στους διαδρόμους, μεταξύ των ορόφων. Επίσης και αυτοί που είχαν υποστεί σοβαρούς τραυματισμούς από τα εγκάβματα. Δεν μιλάμε μόνο για εγκάβματα του αναπνευστικού συστήματος. Μιλάμε και για εγκάβματα του σώματος. Υπήρχαν θύματα που είχαν εγκάβματα 20-30% της επιφάνειας του δέρματός τους. Δηλαδή εγκάβματα δευτέρου και τρίτου βαθμού. Στα θύματα δεν βρέθηκαν τραύματα από σφαίρες, παρά μόνο τραυματισμοί που μπορούσαν να προκύψουν από τις προσπάθειες που έκαναν για να σωθούν. Κανείς δεν ήξερε πόσοι άνθρωποι βρίσκονταν στο κτίριο των συνδικάτων. Όταν άρχισε δυνατή πυρκαγιά και έβγαινε μαύρος πυκνός καπνός από τα παράθυρα, υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι άρχισαν να φωνάζουν ζητώντας βοήθεια. Ήμουν σίγουρος ότι εκεί μέσα ήταν 20-30 άνθρωποι, τους οποίους και σώσανε. Όταν τελείωσα να τραβάω βίντεο, αποφάσισα να κάνω το γύρο του κτηρίου. Συνάντησα κοντά στο κτίριο 3 ή 4 άνδρες, όχι νεαρούς, σκληραγωγημένους άνδρες από την αυτοάμυνα. Περπατάγανε και έκλαιγαν. Τους είπα: σταθείτε, τι συνέβη? Μου απάντησαν: εκεί στην άλλη πλευρά οι άνθρωποι πηδούσαν, εμείς προσπαθούσαμε να τους πιάσουμε, αλλά πέθαναν κυριολεκτικά στα χέρια μας. Παιδιά, βοηθήστε! Τι κάνατε, παιδιά, τι έχετε κάνει? Τι κάνατε, παιδιά, τι έχετε κάνει? Μετά από 2,5 χρόνια, κανένας δεν έχει τιμωρηθεί. Η έρευνα συνεχίζεται και αφορά σε πολλές ποινικές υποθέσεις. Την έχουν αναλάβει και η αστυνομία και ο εισαγγελέας και η Υπηρεσία Ασφάλειας της Ουκρανίας. Ο καθένας ξεχωριστά κάνει την έρευνά του, έχουν γίνει και μερικές δίκες, αλλά δυστυχώς μετά από 2 χρόνια δεν υπάρχει σημαντική πρόοδος. Αυτά μπορώ να σας πω και ως κάτοικος της Οδυσσού και ως μέλος της ομάδας 2 Μαΐου. Αυτό επιβεβαιώθηκε και από τη συμβουλευτική ομάδα του Συμβουλίου της Ευρώπης. Δυστυχώς στο Κίεβο, στο επίπεδο της κυβέρνησης, δεν αντιλήφθηκαν όλη αυτή την κατάσταση ως μια τραγωδία. Και αυτό ήταν ένα λάθος. Καταλαβαίνω τα συναισθήματα αυτών των ανθρώπων που είχαν δει τα πογκρόμ εναντίον των φιλουκρανικών διαδηλώσεων στον Νταμπάς, όπου τους ανθρώπους εκεί τους χτυπάγανε, τους σκοτώνανε και αυτό γινόταν στον Ντόνιετσκ και στο Λουγκάνσκ. Όλοι φοβόμασταν ότι αυτό το σενάριο θα επαναληφθεί στο Χάρκοβο και στην Οδυσσό. Και όταν συνέβησαν αυτά τα τραγικά γεγονότα, ένα μέρος των πολιτικών προσπάθησαν να τα παρουσιάσουν ως μία νίκη. Δηλαδή, όχι ως μία τραγωδία, αλλά ως μία νίκη. Και αυτό ήταν ένα μεγάλο λάθος. Αυτό χρησιμοποίησε η ρωσική προπαγάνδα. Η τραγωδία της Οδυσσού ήταν ένα πολύ τρομακτικό γεγονός που έχει συγκλονίσει ολόκληρη την πόλη και όλοι μιλούν για αυτό. Τετιάνα Γκεράσιμοβα, δημοσιογράφος, συντονίστρια της ομάδας 2 Μαΐου. Αλλά πόσοι άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους ως αποτέλεσμα της απόφασης που πήρανε μετά τις 2 Μαΐου και πήγανε να πολεμήσουν στον Ντομπάς. Μιλάμε για ανθρώπους που δεν είχαν σκοπό να πολεμήσουν. Τώρα είναι αδύνατο να τους υπολογίσεις. Ως εκ τούτου πιστεύω ότι το αίμα όλων αυτών των ανθρώπων από τη Ρωσία και την Ουκρανία που πήγανε στον πόλεμο με το σύνθημα «Δεν θα ξεχάσουμε, δεν θα συγχωρέσουμε» για τα γεγονότα της 2 Μαΐου είναι στα χέρια των προπαγανδιστών όπως ο Αρκάντι Μάμοντοφ, ο Βολοντίμιρ Σολοβιόβ και πολλών άλλων Ρώσων δημοσιογράφων. Όταν κάτι συμβαίνει, κοίταξε να βρεις εκείνους που κερδίζουν από αυτό. Αυτή η κατάσταση στην Οδυσσό δεν οφείλει καθόλου την Ουκρανία, ενώ η ρωσική ιδεολογία και προπαγάνδα έψαχνε να βρει ιερές αυτοθυσίες και ορίστε, τις βρήκανε.
Και ξέρετε τι είναι το ενδιαφέρον? Εδώ και 2 χρόνια προσπαθούν να αποσταθεροποιήσουν την Οδυσσό. Υπήρχαν 48 εκρήξεις. Αν ήταν σκηνοθετημένες ή όχι δεν το γνωρίζουμε. Ήταν τόσα πολλά τα γεγονότα. Ειδικά κάθε χρόνο πριν τις 2 Μαΐου, πριν τις 9 Μαΐου υπάρχουν φήμες ότι θα γίνουν συγκρούσεις κτλ. Αλλά δεν συμβαίνει τίποτα, δόξα τω Θεώ. Και ξέρετε γιατί? Πρόσφατα το συνειδητοποίησα. Επειδή στην Οδυσσό, σε αντίθεση με τον υπόλοιπο κόσμο, σαφώς και γνωρίζουν πολύ καλά τι πραγματικά έχει συμβεί. Εμείς κάναμε τις πρόβες και παίζαμε όπως πάντα σε 2 συναυλίες, στις 7 και στις 8 Μαΐου, αφιερωμένες στην ημέρα της νίκης. Χόμπαρτ Έρλ, Αμερικανο-Ουκρανός μαέστρος, λαϊκός καλλιτέχνης της Ουκρανίας. Από το 1991 ζει και εργάζεται στην Οδυσσό. Είναι ο καλλιτεχνικός διευθυντής της Φιλαρμονικής Ορχήστρας της Οδυσσού. Ήμασταν η μόνη μουσική ομάδα στην πόλη η οποία δεν είχε ακυρώσει τις συναυλίες. Τότε υπήρχε μια τεράστια αναταραχή. Ο κόσμος φοβόταν να συγκεντρωθεί και η τοπική διοίκηση έδωσε εντολή να μην διεξάγονται οποιασδήποτε δραστηριότητες. Αποφασίσαμε όμως ότι δεν θα τις ακυρώσουμε. Ακόμη και η μουσική της ορχήστρας ήταν ανήσυχη. Τους είπα: παιδιά, μην ανησυχείτε. Θα ενισχύσουμε την ασφάλεια στις συναυλίες, αλλά θα δείτε. Νιώθω πως ο κόσμος τώρα έχει περισσότερη ανάγκη από τη μουσική μας, η οποία γίνεται τώρα ακόμη πιο σημαντική. Και πράγματι, αυτές οι 2 συναυλίες ήταν απολύτως αξέχαστες. Και οι 2 συναυλίες ήταν γεμάτες με κόσμο. Και αυτό που παρατήρησαν οι μουσικοί, γιατί βλέπουν το κοινό, είναι ότι δίπλα-δίπλα κάθονταν άνθρωποι με ουκρανικά κεντητά ρούχα, φιλοουκρανοί, και άνθρωποι με κορδέλες του Αγίου Γεωργίου, φιλορώσοι. Με δάκρυα στα μάτια τους, μετά από αυτή την τραγωδία, άκουγαν τη μουσική όλοι μαζί. Η πληγή επουλώνει. Μπορώ να πω ότι μετά από 2 χρόνια, όσοι ήταν ενεργά μέλη των γεγονότων δεν έχουν αλλάξει άποψη. Αν κάποιος τότε ήταν υποστηρικτής της ενότητας της Ουκρανίας, έμεινε έτσι. Αν ο άλλος πίστευε στη ρωσική προσέγγιση, παρέμεινε με την ίδια άποψη. Και το γεγονός ότι για 2 χρόνια άνθρωποι με τόσο διαφορετικές απόψεις ζουν ειρηνικά σε μια πόλη, είναι επίσης μια ένδειξη. Η Οδυσσός ξεχωρίζει πολιτισμικά από τις άλλες πόλεις επειδή υπάρχουν πολλές θρησκείες. Ακριβώς επειδή δεν υπάρχει το εθνοτικό στοιχείο της σύγκρουσης, όλο αυτό το σχέδιο κατέρρευσε. Καταλαβαίνετε? Ο Αλεξάνδρ Φιλίποφ, αρχιερέας, ηγούμενος της Εκκλησίας της Αγίας Σκέπης του Πατριαρχείου του Κιέβου της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ουκρανίας στην Οδυσσό. Το 1992-1997 ήταν ανθιπολοχαγός του Υπουργείου Εσωτερικών Υποθέσεων της Ρωσίας. Όταν λέμε στην Οδυσσό ότι κάποιος έχει ακραία συμπεριφορά, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι έτοιμος να σκοτώσει. Σημαίνει ότι είναι έτοιμος να υπερασπίσει τα δικαιώματά του. Τους φίλους μου, οι οποίοι έχουν εντελώς διαφορετικές απόψεις, προσπαθώ να τους βάζω στο ίδιο τραπέζι, να κάνουν συζητήσεις. Δεν είναι η δουλειά μου, αλλά το θέλω ως κάτοικος της Οδυσσού. Εγώ θέλω στο σπίτι μου να υπάρχει ειρήνη. Έτσι το θέλω. Ηλιά Χουσίντ, κάτοικος της Οδυσσού 5ης γενιάς. Τη δεκαετία του 80 και του 90 ήταν κωμικός ηθοποιός της Οδυσσού. Οι πολίτες της Οδυσσού θέλουν να εργάζονται, θέλουν να απολαμβάνουν τη ζωή τους στην πανέμορφη πόλη που ζουν. Θέλουν να μεγαλώνουν τα εγγόνια τους, τα παιδιά τους. Θέλουν να ζήσουν. Με συγχωρείτε, αλλά δεν βλέπω κάτι το δύσκολο που χρειάζεται εξήγηση. Είναι πολύ παράξενο για εμένα να εξηγώ τόσο αυτονόητα πράγματα.